ένα βίντεο ωραίο για την Πάτη. Σε έχω δυο χοντρές. Οι χοντρές κατάλαβαν ότι έχω την Πάτη. Άρα βάλει κύριε για κάντιζης τώρα. Ποιο εργοστάσιο θέλει να κάνουμε κάντι εμείς να βάλει βιτζινάδικο, να μας δώσει το εργοστάσιο. Το εργοστάσιο όλο αυτοκινήτων. Ας είναι άλλη μάρκα, θα φτιάξουμε εμείς κάντι ωραίο ρε. Ωραίο. Για 5 χρόνια. Για 5 χρόνια να μας δώσουν ένα εργοστάσιο ρε. Να βάλουν βιτζινάδικο ότι του δίνουν. Να κάνουμε κάντι ζεστό. Για δίκανο. Για δίκανο Σουζούκι. Σουζούκι καλ. Σουζούκι. Πρώτα τα βγάζουμε, βαράμε τα θυράματα στα βουνά με Αφρικανούς, Αφρικανιέ. Χάσαμε από δυο μεριές. Μία χάσαμε που δεν είχαμε δίκανο Σουζούκι και μία χάσαμε που δεν έχουμε ένα μονόκανο τώρα για τις κουντρές. Ο καλός ο καιρός ευνοεί τους καλούς. Με καλό καιρό ρε, με καλό καιρό ποιος τρέχει στα βουνάρα. Τρέχει στη θάλασσα. Ο Χάμιλτον δεν τρέχει του χρόνου. Ο Χάμιλτον δεν θα τρέχει του χρόνου. Θα είναι με Αλμπισοά, θα είναι με Λούκα Ντιγκράση. Εντάξει, θα πω αποκλειστικά μια μέρα καλά για φόρμουλα. Άντε, γεια σου Μέγκα. Γεια σου Μέγκα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα.